η ψυχή σου, αυτή είναι η αλήθεια. Και απ' την άλλη είναι δύσκολη, γιατί πραγματικά είναι μια πάρα πολύ κουραστική δουλειά. Πρώτα σας ευχαριστούμε για αυτό, για την αγάπη που δώσετε στα παιδιά μας. Τα αγαπήσετε σαν δικά σας παιδιά πραγματικά, και για το έργο που κάνατε, γιατί μέσα σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα θεωρώ ότι τα δικά μου τα παιδιά έμαθαν αρκετά από εσάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.